Καλημέρα σας. Είμαι η Ελένη, καλώς ήρθατε στο κανάλι Μαγειρικισμού Λένα Βιν. Σήμερα θα κάνω ένα γλυκό με λίγα υλικά και με λίγες φερμίδες. Φτιάχνετε και τρώγετε. Και πάμε στα υλικά. Θα χρειαστεί 4 αυγά, μία πρέζα αλάτι, 50 γραμμάρια πουτίνγκα βανίλιας, άνθος αραβασίτου, ή μπορείτε να ανταλλάξετε με 50 γραμμάρια νεσιστέ, 400 γραμμάρια γιαούρτι, 100 γραμμάρια ζάχαρη και ένα κουτουλάκι baking powder. Χωρίζω τους κρόκους από τα ασπράδια και τα ασπράδια βάζω στην άκρη. Βάζω στους κρόκους τη ζάχαρη, baking powder και το άνθος αραβασίτου. Ανακατεύω όλα μαζί και προσθέτω τα γιαούρτι. Πάλι ανακατεύω πολύ καλά για να ενωθούν τα υλικά και να λιώσει η ζάχαρη. Βγαίνει τέτοιος χυλός. Το αφήνω στην άκρη. Τώρα παίρνω τα ασπράδια και χτυπάω με το μίξερ περίπου 4 λεπτά. Αν θέλετε μπορείτε να βάλετε μία πρέζα αλάτι. Στην αρχή χτυπάω με μεσαία ταχύτητα και δυναμώνω ταχύτητα προς το τέλος. Βγαίνει πηχτό μείγμα που όταν αναποδογυρίζω το μπολ το μείγμα δεν πέφτει. Και τώρα από μικρή πασότητα βάζω τα ασπράδια στο μείγμα με τους κρόκους που έκανα νωρίτερα και με πολύ απλές κινήσεις τα ανακατεύω με την σπάτουλα. Την επόμενη δόση βάζω τότε όταν η προηγούμενη έχει ανακατευτεί πολύ καλά, να ανωθεί δηλαδή πολύ καλά. Ετοιμάζω ένα τσέρκι. Παιδιά, αν έχετε φόρμα με διάμετρο 20-22 πόντους, μπορείτε να την χρησιμοποιήσετε. Εγώ πήρα το τσέρκι γιατί δεν έχω φόρμα με τέτοιο διάμετρο. Λοιπόν, κόβω την λαδόκαλα στο μέγεθος του τσέρκι. Από κάτω βάζω αλουμινόχαρτο και τυλίγω πάνω στο τσέρκι, προσέχοντας να μην υπάρχει αλουμινόχαρτο μέσα από το τσέρκι. Δημιουργώ τείχαμα από την λαδόκαλα. Το ζυμάρι φουσκώνει πολύ και γι' αυτό το τείχαμα λαδόκαλας πρέπει να είναι πάνω από το τσέρκι. Και αδειάζω το μείγμα. Ελαφρά χτυπάω το ταψί για να απλώσει το ζυμάρι ίσιο και ψήνω στο προφυλακισμένο φούρνο στους 170 βαθμούς για 25-30 λεπτά. Παιδιά, όταν ψηφί κλείνω το φούρνο και χωρίς να ανοίξω την πόρτα αφήνω στο ζεστό φούρνο για 10 λεπτά περίπου ακόμα. Κοιτάξτε, το ζυμάρι φούσκωσε μέχρι εδώ πάνω. Μετά όταν σβήσω το φούρνο θα πέσει. Έτσι πρέπει και να είναι. Κατά τη διάρκεια του ψησίματος δεν πρέπει να ανοίξουμε το φούρνο. Είναι σημαντικό αυτό γιατί αμέσως θα πέσει η ζύμη. Βγάζω από το τσέρκι, ξεκολλάω το λαδόκαλο και πασπαλίζω με τη ζάχαρη άχνη. Παιδιά, είναι πολύ νόστιμα. Στην αρχή που ακόμα δεν δοκίμασα, νόμιζα θα είναι σαν ομελέτα, γλυκιά ομελέτα. Όμως όταν δοκίμασα ενθουσιάστηκα. Πραγματικά μου άρεσε αυτό το γιαούρτι γλυκό. Πρώτα είναι με λίγες φερμίδες, ελαφρύ για στομάχι. Είναι οικονομική γιατί δεν περιέχει πολλά υλικά και είναι νόστιμα. Με ένα κομμάτι δεν σταματάς. Αυτά ήθελα να σας δείξω σήμερα. Καλή επιτυχία, γεια σας. Είναι πάρα πολύ μαλακό, απαλό. Если είναι υπέροχη. Επειδή βάζουμε χοντίρκα.